Σέντρα με τον Κούτουλα. Η αθλητική μας εκπομπή εδώ στη Δημοτική Αγορά Λακωνίας με αποκλειστικό αναλυτή των αθλητικών εξελίξεων σε τοπικό, εθνικό και διεθνές επίπεδο, στο ποδόσφαιρο, ενδεχομένως στο μπάσκετ και σε άλλα αθλήματα, τον Γιώργο Κούτουλα. Παλέμαχο ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ, γνωστό για την αγάπη του για το λακωνικό ποδόσφαιρο και είναι όπως πάντα, θα είναι δίπλα μας, καλεσμένος αποκλειστικός αναλυτής των εξελίξεων, να μας καταθέτει τη γνώση του, την εμπειρία του και ενδεχομένως και τις προτάσεις του για την βελτίωση των συνθήκων, ειδικά στο τοπικό ποδόσφαιρο, αλλά και ευρύτερα. Στο πλαίσιο αυτό, τι άλλο καλύτερο, Γιώργο, καλώς ήρθε, να μας δώσεις το στίγμα σου, τη γνώμη σου για την δεύτερη αγωνιστική του τοπικού πρωταθλήματος. Να σας χαιρετήσω κι εγώ για δεύτερη φορά από την εκπομπή μας. Ήθελα να πω ότι επειδή είναι δεύτερη φορά που κάνουμε εκπομπή, να σας ευχαριστήσω για τα καλά σας λόγια για τα τηλέφωνα που μου κάνατε, γιατί πολλοί δεν το ξέρατε ότι έχει αρχίσει αυτή η εκπομπή. Να σας ευχαριστήσω για το θάρρος που μου δώσατε να συνεχίσω, για να συνεχίσω και να είμαι εδώ. Είπα σε αυτούς που μου τηλεφωνήσαν και μου κάνανε ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό που κάνουμε. Εγώ συνεχίζω από άλλη σκοπιά πλέον για την αγάπη μου για το ποδόσφαιρο. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό που κάνουμε, γιατί το λακωνικό ποδόσφαιρο σίγουρα θέλει κάτι για να τονωθεί. Σίγουρα η εκπομπή είναι πολύ καλή, γιατί και τα παιδιά έχουν ενδιαφέρον, την παρακολουθούν. Βλέπουν κάθε Κυριακή από ένα διαφορετικό παιχνίδι τα στιγμιότυπα. Βλέπουν σε αυτούς στην τηλεόραση τις συνεντεύξεις που θα παίρνουμε αργότερα από τους πρωταγωνιστές και τα παιδιά. Και νομίζω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον η εκπομπή αυτή. Να πω για αυτό που είπα πριν, ότι όπως είπαμε, κάθε Κυριακή από ένα διαφορετικό γήπεδο θα έχουμε στιγμιότυπα και ορισμένες συνεντεύξεις από τους πρωταγωνιστές. Έτσι και αυτή την Κυριακή παρακολουθήσαμε το παιχνίδι μεταξύ της Μονεβάσιας και του Πανκυθιατικού. Ένα πολύ καλό παιχνίδι σε πολύ αθλητικά πλαίσια. Έχουμε και τους πρωταγωνιστές από τους πάγκους, τον Σταύρο τον Μανιάτη και τον Πάρη τον Χούτη. Θα μιλήσουμε σε λίγο μαζί τους τηλεφωνικά, να μας πούνε την άποψή τους, να μας πούνε για το παιχνίδι τι έγινε και γενικά για το πρωτάθλημα. Σε γενικές γραμμές, εντάξει, αυτή η εκπομπή μας, επειδή έχω πει θα ασχοληθούμε με όλα τα αθλήματα, αυτή η εκπομπή έχει λίγο παραπάνω ποδόσφαιρο και τοπικό και λίγο από Α' Εθνική και λίγο από Ευρώπη που παίξαμε και λίγο για τιμωρίες Ολυμπιακού Παναθηναϊκού, θα τα πούμε όλα. Δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να βγάλουμε κάποιο τηλέφωνο, θα μας ειδοποιήσει, θα μας πει σε κάποια στιγμή να βγάλουμε τους προπονητές, να μιλήσουμε λίγο μαζί τους. Εγώ γρήγορα αναφέρω τα αποτελέσματα που είχαμε στο τοπικό. Είχαμε το Κάστρο Μονεβασίας με το Μαγιθιατικό που έληξε 0-5. Είχαμε τον Ήφεθ στο Βορδαμά με τον Άρη 2-0. Τον Αόλου Γκάστρος με τον ΑΟ Σπάρτη 2-2. Τον Αστέρα Βλαχιώτη με το Μολαϊκό 0-3. Και το ΑΟ Κροκιόρ με τον Πασπάρτη 1-9. Γενικά καλή αγωνιστή ήταν, μπήκανε πάρα πολλά γκολ. Τα παιδιά προσπαθήσανε. Μπήκαν γύρω στα 24 γκολ, μου φαίνεται. Στην βαθμολογία είναι πρώτος ο Πανιθιατικός, ο Μολαϊκός. Ο Ήφεστο Βονταμά, ακολουθεί με 4 βαθμού, μου φαίνεται είναι ο Πας Σπάρτης, οι Κροκιές έχουν 3, ο Άλλου Γκάστρας έχει 1, ο Άλλου Σπάρτης έχει 1, ο Στέρος Βλαχιώτη 1 και ο Άρης με το Κάστρο που δεν έχουν βαθμούς ακόμα. Καλή η αγωνιστική είναι, εντάξει, και από ό,τι έμαθα και από συναδέλφους και από ό,τι ρώτησα και από καλά παιχνίδια γίνανε. Πιστεύω να συνεχιστεί, να πάει έτσι μέχρι το τέλος. Και σε αθλητικά πλαίσια πάνω απ' όλα, χωρίς τσακωμούς, χωρίς αυτά. Θα ήθελα να σταθώ και να πω, επειδή το ποδόσφαιρο έτσι είναι και έχει γκρίνια και έχουμε πει ότι εδώ θα είμαστε και λίγο, εγώ θα προσπαθήσω να είμαι όσο αληθινός και όσο μπορώ να λέω την αλήθεια και αυτά. Είχαμε ορισμένα τηλεφωνήματα από φίλους μου από αυτά για τη διαιτησία. Θα σας πω ένα λεπτό κάτι για τη διαιτησία. Κάποια στιγμή θα φωνάξουμε τον Νίκο του Σπυράκη, ο οποίος είναι φίλος μου και φίλος όλων και είναι ένας άνθρωπος αξιόλογος. Έχει κάνει τη δική του διαδρομή στη διαιτησία. Θα τον φωνάξουμε οπωσδήποτε στην εκπομπή μας να μας αναλύσει τι γίνεται με το θέμα της διαιτησίας. Εγώ εκείνο που έχω να πω είναι ότι όλα σε όλους τους παράγοντες, στα παιδιά, στους προπονητές, στους φιλάθλους, να το αφήσουν αυτό λίγο το κομμάτι. Είναι και αυτό ένα τεχνικό κομμάτι. Προσπαθεί ο Νίκος μέσα από αυτά τα μέσα που διαθέτει να βγάλει καλούς διαιτητές. Είναι όμως τελείως ένα τεχνικό και οπωσδήποτε υπάρχουν και καλές στιγμές και κακές στιγμές. Ας ασχοληθούμε πιο πολύ το τι γίνεται σε κάθε παιχνίδι, να το δούμε από διαφορετική άποψη. Μην ασχολούμαστε με τη διαιτησία. Έτσι είναι, έχει και τις καλές, έχει και τις κακές στιγμές της.
Αν μπορέσουμε και το βγάλουμε στην άκρη αυτό, θα είμαστε και πιο ήρεμοι και στους πάγκους και εμείς. Και εγώ ακόμα στον πάγκο και αυτά μερικές φορές θα είμαστε πιο ήρεμοι. Πιστεύω ότι τα παιδιά δεν θέλουν να δικήσουν κάποιον, καλά σφυράνε, εντάξει. Απλά θέλει, χρειάζεται λίγο πιο δουλειά από όλους μας και εκεί να καλυτερέψει, να γίνει καλύτερο. Αλλά δεν νομίζω ότι κάθε παιδί ξεκινάει να πάει να ακούσει διάφορα λόγια την Κυριακή στο γήπεδο ή να μην σφυρίξει καλά ή να μην έχει καλό αποτέλεσμα. Γι' αυτό θέλει υπομονή και να μην ασχολούμαστε με τους διαιτητές. Θα σταθώ στο παιχνίδι τώρα με το Κάστρο Μονεβασίας, με το Μαγειθιατικό. Θα βγάλουμε πρώτα το φιλοξενούμενο, το Σταύρο το Μανιάτη. Σταύρο, μ' ακούς? Σε ακούω, Γιώργο μου. Καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνεις? Συγχαρητήρια για το χθεσινό αποτέλεσμα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ, Σταύρο μου, να είσαι πάντα καλά. Και εγώ θα, όσο μπορώ, γιατί το αγάπησα και το αγαπώ από μικρό παιδί το ποδόσφαιρο, θα το υπηρετώ από παντού. Θέλω να σου κάνω, θα βρεθούμε κι άλλες φορές στο μέλλον. Είπα κάθε φορά να βγάζουμε έναν-δύο ανθρώπους να ακούμε πραγματικά εσάς που είσαστε στα γήπεδα και πρωταγωνιστείτε και έχετε και τις αγωνίες σας, γιατί αφήνετε οικογένειες, αφήνετε αυτά. Εντάξει, δεν παίρνετε και πολλά λεφτά σαν προπονητές, ένα χαρτζηλίκι παίρνετε. Αλλά έχετε τραβάτε το ζόρι, έχετε τους φιλάθλους πάνω από το κεφάλι σας, τους παράγοντες, τους ποδοσφαιριστές. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Ας νομίζουν μερικοί ότι κάθεσαι σε έναν πάγκο. Ήθελα να σας ρωτήσω πρώτα απ' όλα για τους στόχους του Πανηγυριακού τη φετινή σεζόν. Τι στόχους έχετε? Η φετινή χρονιά είναι συνέχεια των επόμενων χρόνων, των προηγούμενων ετών, γιατί υπάρχει ένα πλάνο από τη διοίκηση την τέταρτη σεζόν που βρίσκομαι στο Πανηγυριακό. Και ευχαριστώ πάρα πολύ τη διοίκηση για την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Υπάρχει ένα πλάνο το οποίο προσπαθούμε κάθε χρόνο να βελτιώνουμε κάποια πράγματα, να μπορούμε να βάζουμε στο ρόστερ μας όλο και περισσότερα παιδιά και το κυριότερο λάκωνες. Έχει γίνει μια προσπάθεια την οποία ακόμα και πέρσι στη ΓΑΜΑ Εθνική, αν παρακολουθήσατε, η ομάδα μας ήταν καθαρά με λάκωνες, ποδοσφαιριστές και γηθιάτες. Ναι. Ο στόχος δεν το συζητάμε, είμαστε Γήθιο. Το Γήθιο είναι καταδικασμένο να πρωταγωνιστεί. Έτσι και η φετινή σεζόν είναι μια προσπάθεια, όπως είπα, των προηγούμενων ετών, σχεδόν η ίδια ομάδα, με 2-3 προσθήκες ακόμα. Θα προσπαθήσουμε εμείς από την πλευρά μας, το προπονητικό team και οι ποδοσφαιριστές, κακά τα ψέματα, να παραδώσουμε την ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική. Από εκεί και πέρα το Διοικητικό Συμβούλιο ξέρει τι πρέπει να κάνει. Εμάς η δουλειά μας είναι αυτή. Ναι. Να είμαστε μονιασμένοι, αγαπημένοι. Προσπαθούμε, έχουμε φτιάξει μια όμορφη οικογένεια. Δουλεύουμε στην προπόνηση. Όλα τα παιδιά συμμετέχουν. Δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής στο Πανηγυριακό ο οποίος θα έρθει από Κυριακή σε Κυριακή. Η ομάδα δουλεύει και γι' αυτό έχει και το στόχο να πρωταγωνιστήσει. Ωραία. Σίγουρα το Γήθιο έχει αυτό το σκοπό να πρωταγωνιστήσει. Θα σταθώ σε αυτό που είπες πριν, ότι είσαι 4 χρόνια και καλό είναι οι προπονητές να κάθονται πολλά χρόνια εδώ στο τοπικό, γιατί ξέρουν τα παιδιά, μαθαίνουν τα παιδιά ποδόσφαιρο, είναι αδικία να φεύγουν. Γιατί εσύ, σαν προπονητής, κάνεις το σχεδιασμό σου. Είχα πει στην προηγούμενη εκπομπή ότι πέρυσι που ήσασταν στην ΓΑΜΑ Εθνική, φτάσατε σε ένα σημείο μετά τον Δεκέμβρη να δείτε ότι κακά τα ψέματα, δεν μπορείτε να σώσετε την κατηγορία. Όμως παίξατε όλα τα παιχνίδια με πολύ αξιοπρέπεια και με πολλή αντίσταση και δύσκολα σας κερδίζανε. Αλλά είχατε βάλει ένα σχεδιασμό, αυτό που κάνετε φέτος, όταν θα πέσετε, αυτό που άλλοι δεν το κάνουν και την επόμενη χρονιά εξαφανίζονται από το χάρτη, εσείς βάλατε ένα σκοπό και μπράβο σας, ότι θα είμαστε έτοιμοι για τη φετινή χρονιά. Πιστεύω ότι αυτός ήταν και ο σκοπός σας, έτσι, Σταυρό? Κακά τα ψέματα, Γιώργο, αυτό δεν το γνωρίζαμε από το Δεκέμβρη και μετά. Η ναι. αλήθεια είναι αυτή. Από την αρχή που δηλώσαμε συμμετοχή, ναι, γνωρίζαμε τις δυσκολίες της κατηγορίας. Εγώ το είπα λίγο κομψά, ότι ναι, δεν τα παρατηρήσαμε. Σίγουρα ναι. δεν πας για να πέσεις κατηγορία. Σίγουρα θα τα δώσεις όλα να εξαρτήσεις τα περιθώρια, αλλά γνωρίζαμε τις δυσκολίες. Ναι, ναι, σίγουρα. Όμως, κακά τα ψέματα, είχαμε παραδείγματα από πολλές ομάδες και του νομού μας και εκτός νομού. Όσοι πηγαίναν με λάθος σχεδιασμό, την επόμενη σεζόν ή δυσκολευόντουσαν να κατέβουν στο τοπικό ή δεν υπήρχαν καθόλου. Εμείς δηλαδή κρατάγαμε στην άκρη του μυαλού μας αυτό και είχαμε μια σιγουριά ότι την επόμενη σεζόν η ομάδα και να πέσει,
Όχι, θα κατέβει μόνο στην κατηγορία, απλά θα πρωταγωνιστήσει κιόλας. Βασικό πολύ αυτό. Βασικό πολύ και μπράβο σας αυτό, γιατί είναι αυτό που μένει τελικά. Έτσι ακριβώς. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, Σταύρο. Έχετε κάνει, βέβαια, σας το επιτρέπει το Γήθιο και οι συνθήκες που επικρατούν, γιατί πάντα έχει καλό ποδόσφαιρο. Και γεωγραφικά οι παίχτες δεν φεύγουν από το Γήθιο, δεν υπάρχουν άλλα χωριά δίπλα να απασχολούν και αυτά. Και τα παιδιά μένουν εκεί, δουλεύετε όπως είπατε. Έχετε μια μεγάλη πολυτέλεια αυτή τη στιγμή. Να έχετε και μια ομάδα, το Παχαιρετικό Β, στην πιο κάτω κατηγορία. Επειδή μιλήσαμε λίγο χθες και μου είπες, θέλω να μου πεις τα ωφέλη που έχει αυτή η κατηγορία, που βάλατε τα παιδιά να παίξουν εκεί τα πιο μικρά. Και τι ωφέλη μπορεί να έχει για τη μεγάλη ομάδα αυτή η κίνησή σας. Ο Πανγηθιατικός, γνωρίζουμε ότι εκτός από την αντρική ομάδα και το Πανγηθιατικό Β που έχουμε κάνει τα τελευταία δύο χρόνια, έχει και 120 παιδιά ακαδημία που συμμετέχει σε όλα τα τμήματα υποδομών της ΕΠΣ. Είναι βασικό αυτό. Υπάρχει οργάνωση με πολύ καλούς προπονητές. Η ομάδα του Πανγηθιατικού Β, ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής ηλικία είναι 17 ετών. Από αυτούς διαλέγουμε εμείς με τον προπονητή του Πανεπιστημιακού Β 5 παίχτες οι οποίοι μπορούν να συμμετέχουν και στην αντρική ομάδα. Σωστά. Αυτό έγινε και πέρσι στη Γάμα Εθνική, γιατί αρκετά παιδιά 15 και 16 ετών πήραν αρκετές συμμετοχές στη Γάμα Εθνική. Βασικό. Αυτό είναι το όφελος για τα παιδιά. Γιατί έχουν πολλά παιχνίδια στα πόδια τους. Από τη στιγμή που ο Πανεπιστημιακός ιατρική ομάδα πηγαίνει για πρωτάθλημα να αλλάξει κατηγορία, πρέπει να βρίσκονται και περισσότερα παιχνίδια για τους ποδοσφαιριστές. Και υπάρχει δυνατότητα και με την αντρική ομάδα και με τον Πανεπιστημιακό Β. Πάρα πολύ σωστό αυτό, γιατί εφόσον δεν υπάρχει μεγάλη ομάδα στον ομό, στη Β κατηγορία ή στην Α, το παιδί αυτό που λες, Σταύρο, 15 και 14 και 16 χρονών, θέλει, έχει ένα κίνητρο να πάει να παίξει στην πρώτη ομάδα του, στον Πανεπιστημιακό, στην πρώτη ομάδα. Και αυτό είναι ένα σπουδαίο κίνητρο. Και μπράβο σε αυτό, βέβαια έχετε την πολυτέλεια που έχετε πολλά παιδιά, γιατί υπάρχουν χωριά που δεν έχουν την πολυτέλεια όπως εμείς τώρα στη Σκάλα, που έχουμε μόνο 11, 12, 13 παιδιά. Είναι βασικό αυτό που κάνετε και μπράβο σας. Μια άλλη ερώτηση που θέλω να σου κάνω, έτσι, και είναι και λίγο να μιλήσουμε και λίγο έξω από τα δόντια, γιατί πιστεύω ότι είμαστε άνθρωποι που πρέπει να λέμε την αλήθεια για αυτά. Πάντα σε κάθε πρωτάθλημα τοπικό υπάρχουν 3-4 ομάδες, 5 που πάνε για πρωτάθλημα, 3-4 που παλεύουν στη μέση, που πέφτουν. Λογικό είναι όπως και στην Άλφα Εθνική. Θέλω να μου πεις. Πόσο σε βοηθάει το. Εσύ έχεις δει και τους νομούς δίπλα και εγώ τους έχω παρακολουθήσει δίπλα το πρωτάθλημά τους στην Καλαμάτα, στον Πύργο, σε αυτά. Πόσο σας βοηθάει την ομάδα που θα πάρει το πρωτάθλημα, ή είσαι κάποιος άλλος, να μην υποτιμάμε τις άλλες ομάδες. Πόσο σας βοηθάει το πρωτάθλημα, το τοπικό φέτος, να είσαστε ανταγωνιστικοί εσείς ή όποιος πάρει το πρωτάθλημα, να βγει να παίξει με τον πρωταθλή του άλλου νομού. Χωρίς να θέλω να μειώσω το επίπεδό μας. Το επίπεδό μας είναι πάρα πολύ καλό. Κατάλαβες όμως πώς το λέω, έτσι. Είτε είναι περισσότερες ομάδες, είτε έχουν περισσότερους αγώνες. Αυτό πιστεύω ότι είναι ένα λίγο σας δυσκολεύει μετά. Εγώ πιστεύω ότι γίνεται προσπάθεια από όλες τις ομάδες. Σίγουρα. Ναι. Του νομού μας γίνεται μεγάλη προσπάθεια και από τους παράγοντες και από τους περισσότερο από τους προπονητές. Γιατί υπάρχουν και ομάδες οι οποίες είναι δύσκολο το έργο των προπονητών και τους καταλαβαίνω. Σίγουρα θα μπορούσαμε να έχουμε περισσότερες ομάδες στην Α κατηγορία. Για διάφορους λόγους κάποιες ομάδες αδυνατούν να βρίσκονται στο Α τοπικό. Εγώ πιστεύω ότι εβδομάδα με εβδομάδα και χρόνο με χρόνο θα υπάρχει βελτίωση, γιατί αυτό το παράδειγμα που έχουμε και εμείς στα Πανεπιστημιακός, το έχουν δει και άλλες ομάδες, ότι εάν δεν έχεις πίσω σου ακαδημίες, δεν έχεις παιδιά δικά σου, υπάρχει ημερομηνία λήξης και το είδαμε σε πολλές ομάδες, να μην ονομάζουμε. Και πιστεύω ότι οι ομάδες αυτές τώρα που είναι στην άλφα κατηγορία προσπαθούν να έχουν δικά τους παιδιά. Έχει γίνει δηλαδή το ξεκίνημα και ας μην πάνε καλά μία-δύο χρονιές, βάζουν τις βάσεις και αυτό σίγουρα θα βγει σε καλό. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι, Σταύρο. Πρέπει να το καταλάβουν όλοι, να βάλουν βάσεις με δικά τους παιδιά. Τώρα από εκεί και πέρα, εγώ βλέπω ότι γίνεται προσπάθεια ακόμα και χθες. Παρακολουθώ τις ομάδες, το Κάστρο Μολεβασιάς είναι μια πολύ σοβαρή ομάδα, πολύ οργανωμένη, με δικά της παιδιά, αξιόλογη ομάδα, που προσπαθούν και αυτοί κάθε χρόνο να βελτιώνονται. Τώρα και τις άλλες ομάδες που έχω παρακολουθήσει, το ίδιο συμβαίνει
Ναι, το ίδιο συμβαίνει και με αυτές. Σίγουρα προσπαθούν όλες οι ομάδες και οι παράγοντες ματώνουν και αυτά. Και πιστεύω και ότι η ΕΠΣ προσπαθεί και ο Τάκης ο Καράς να είναι κοντά τους και να μπορέσει όπως μπορούμε να βοηθήσουμε. Από εκεί πέρα είναι αυτό που λέμε: τα ντόπια τα παιδιά, γιατί το ένα φέρνει το άλλο κοντά στην ομάδα, να μην τα διώχνουμε και να τα έχουμε κοντά μας. Σταύρο, δεν ξέρω αν θέλεις κάτι άλλο να συμπληρώσεις. Θα είμαστε και στο μέλλον να τα λέμε και θέλω να τα καλύψω. Με χαρά μεγάλη. Ξέρω ότι παιδί σε ξέρω χρόνια. Μπράβο για τη δουλειά που κάνετε στο Γήθιο. Σας εύχομαι να συνεχιστεί. Σας εύχομαι όπως και στους άλλους που θα μιλήσω να επιτύχετε τους στόχους σας. Εντάξει, να είστε πάντα υγιείς πάντα απ' όλα. Έτσι, να μην έχουμε καλά, αυτό. Εγώ θα ήθελα να πω να, καλή δύναμη σε όλα τα σωματεία της Λαγωνίας και να προσπαθήσουμε όλοι μας να κάνουμε τον ομό μας ποδοσφαιρικά λίγο καλύτερο. Δηλαδή, ό,τι μπορούμε να βάλουμε το χεράκι μας, να γίνουμε καλύτεροι, να βελτιωνόμαστε όλοι σε όλους τους τομείς. Κοίταξε να δεις. Ναι, να σου πω συγγνώμη σε διαγωγή πάνω σε αυτό. Αν θα πάρει το πρωτάθλημα μια ομάδα, το Γήθιο, η Σκάλα, ο Λαϊκός, οι Κροκιές, οποιοδήποτε το πάρει το πρωτάθλημα, θέλω να σταθώ και να τους πω σε όλους ότι αυτή την ομάδα δεν πρέπει να τη δούμε σαν Γήθιο ή σαν Μολάρο ή σαν Σκάλα. Πρέπει να τη βοηθήσουμε. Εκεί θέλω να αλλάξω πολλά πράγματα. Πρέπει να τη βοηθήσουμε. Είτε με ποδοσφαιριστές, είτε να πάμε να τους παρακολουθήσουμε να έχει εισιτήρια το γήπεδό τους. Είναι καλός ή κακός, είναι η ομάδα του νομού μας που μας εκπροσωπεί. Πρέπει να είμαστε κοντά σε αυτήν την ομάδα. Εγώ αυτό το έχω κάνει από το 2002 όταν κατέβηκα και είχε ανέβει το μια φορά το Γήθιο. Ζητήσανε τότε 2-3 παίχτες από τη Σκάλα. Δεν θυμάμαι τον Κολάτο. Και είπα, όταν είναι τα παιδιά για μια μεγαλύτερη κατηγορία, να τα δίνετε να πάνε να παίξουν, να αποκτήσουν εμπειρίες. Πρέπει όλοι να βοηθήσουμε αυτή την ομάδα που θα ανέβει. Και σε αυτό θα προσπαθήσω πάρα πολύ. Δεν ξέρω. Έτσι, έχουν γίνει λάθη στο παρελθόν. Δεν χρειάζεται να τα λέμε αυτά στον αέρα. Έχουν γίνει πολλά λάθη. Ναι. Τα οποία μας βγαίνουν μπροστά μας. Είχαμε ομάδα σε επαγγελματική κατηγορία. Είχαμε τρεις ομάδες στη ΓΑΜΑ Εθνική. Τώρα δεν υπάρχει εκτός νομού καμία ομάδα από Λαγωνία. Ναι. Γι' αυτό είπα ότι έχουν γίνει λάθη. Δεν πρέπει να τα ξανακάνουμε. Δεν πρέπει να τα ξανακάνουμε. Έτσι, να μην τα ξαναβρούμε μπροστά μας. Ωραία. Όλοι μας για το καλύτερο. Ωραία. Σταύρο, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και καλή δύναμη. Εμείς σαν εκπομπή για αυτά θα είμαστε πάντα κοντά σας και όταν θέλετε κι εσείς κάτι να παρέμβετε, κάτι να μας πείτε, θα είμαστε ανοιχτοί σε όλα και σε ευχαριστώ και πάλι για μια ακόμη φορά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ναι, πιστεύω ότι πλέον εντάξει, το Γήθιο είναι μια ομάδα που πρωταγωνιστεί βάσει του σχεδιασμού του. Δεν είναι ότι είναι το Γήθιο, όπως και η Μολάη, όπως είπα και για όλα τους ανθρώπους, έτσι, για όλες τις ομάδες. Αλλά έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτό που είπα προχτές στην πρώτη μου εκπομπή, ότι πέφτοντας έχει προγραμματίσει πώς θα πρωταγωνιστήσει, πώς θα κάνει. Και είναι βασικό. Είναι βασικό να σταθείς στα πόδια σου, Κώστα, και να μπορείς μετά πάλι να πρωταγωνιστήσεις. Θα ήθελα να μπορούμε σε λίγο να μιλήσουμε και με την άλλη για το προχτεσινό παιχνίδι που έγινε στη Μονεβάσια, να έχουμε και τον προπονητή της Μονεβάσιας, τον Μπάρι του Χούτρη, να ακούσουμε και σε αυτόν τη γνώμη του. Τώρα, όσον αφορά την άλλη Κυριακή, ο άλλο Σαββατοκύριακο ξεκινάει και β' κατηγορία και εκεί υπάρχουν πάρα πολύ καλές ομάδες. Ομάδες που, όπως είπα την προηγούμενη φορά, δεν ήθελαν να συμμετέχουν στο... ενώ μπορούσαν να ανέβουν και να γίνει πιο ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας, δεν ανέβηκαν. Από δική τους πρωτοβουλία δεν θέλαν να ανέβουν. Εντάξει, οι άνθρωποι μπορεί να μην είχαν τις δυνάμεις, αλλά βλέπω ότι έχουν ενισχυθεί και κάνουν μεταγραφές και προσπαθούν. Και πιστεύω αυτό να είναι προς όφελος της Β κατηγορίας, να γίνουν παιχνίδια καλά και στη β' κατηγορία. Γιατί εκεί υπάρχουν τα χωριά, υπάρχει ενδιαφέρον από τον κόσμο και ο κόσμος θέλει το χωριό του να έχει ποδόσφαιρο, να πάει την Κυριακή, να παρακολουθήσει, να περάσει 2-3 ώρες όμορφα στο γήπεδο. Είμαστε εντάξει με τον Μπάρι. Πάρη, γεια σου. Καλημέρα. Καλημέρα. Σου μιλάω πάρει γιατί έχω το θάρρο, γιατί είμαστε χρόνια φίλοι και δεν μπορώ να μιλάω στο πληθυντικό με τους ανθρώπους που παίρνουν μπάλα ακόμα μαζί. Καταρχήν σας εύχομαι καλή χρονιά. Μίλησα πριν και με τον Σταύρο τον Μανιάτη, μου είπε για το χθεσινό παιχνίδι. Θέλω να ακούσω και εσένα, όχι μόνο για το χθεσινό παιχνίδι και γενικά για το φετινό πρωτάθλημα. Εγώ ήθελα από την πλευρά μου να σας πω, επειδή ήμουν κοντά εκεί προπονητής της Βελιές και λίγο πολύ σας έβλεπα αυτά τα 2-3 χρόνια, να σας πω ένα μπράβο για την καλή δουλειά που έχετε κάνει. Έχετε μια οργανωμένη ομάδα, έχετε το γήπεδό σας πλέον, έχετε μια οργανωμένη ομάδα, γιατί η Μονεβάσια πέρασε χρόνια δύσκολα χωρίς ομάδα.
Και τώρα την έχετε φτάσει σε ένα επίπεδο κάθε χρόνο και προσπαθείτε κι εσείς αυτό που λέω πάρει με δικά σας παιδιά να φτιάξετε μια ομάδα και να είσαστε ανταγωνιστικοί στο πρωτάθλημα. Θα ήθελα να μου πεις τους στόχους που έχετε και τι βλέπεις από τη φετινή χρονιά. Καταρχήν, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να πάω και εγώ στον Αθηνικό και για τα καλά σου λόγια, γιατί είναι πολύ σημαντικό από έναν άνθρωπο σαν και εσένα να ακούμε τέτοια λόγια για τη δουλειά που γίνεται. Έχεις δίκιο ότι εμείς προσπαθούμε μέσω των ακαδημιών κυρίως και με παιδιά δικά μας να συμμετέχουμε στο πρωτάθλημα, να είμαστε ανταγωνιστικοί, να έχουμε μια καλή ομάδα, να έχουμε ένα καλό επίπεδο. Εχθές είναι χαρακτηριστικό ότι ξεκινήσαν 5 παιδιά τα οποία ήταν ηλικίας 16 και 15 χρονών. Μπράβο, μπράβο. Και είχαμε άλλα 5 στον πάγκο πάλι κάτω από 17. Για μας αυτή είναι πρώτα απ' όλα η μεγάλη μας επιτυχία. Συν ότι μπορούμε και έχουμε μια ομάδα στην πρώτη κατηγορία χωρίς να έχουμε τα προβλήματα που ανέφερες τα παλιότερα, των παλιότερων εποχών. Δουλεύουμε με τις ακαδημίες, προσπαθούμε μέσα από αυτά τα παιδιά να έχουμε ένα καλό σύνολο μαζί με κάποιους πιο παλιούς, πιο έμπειρους για να τα βοηθάνε να έχουν τις εμπειρίες από αυτούς. Στόχος μας είναι καλή πορεία. Η αλήθεια είναι ότι στόχος μας είναι να είμαστε στην πρώτη πεντάδα του πρωταθλήματος, να πάμε όσο πιο ψηλά γίνεται στο κύπελο και να συνεχίσουμε πάλι σε αυτό το ρυθμό. Δεν θέλουμε να κάνουμε μεταγραφές, να φέρουμε ξένους παίχτες. Όχι ότι είναι κακό, άλλοι το επιλέγουν. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα μέσω των ακαδημιών να μπορούμε να τροφοδοτούμε τη μεγάλη ομάδα, οπότε αυτός είναι ο στόχος μας. Σπουδαίο, πολύ σπουδαίο αυτό, Πάρη. Μπράβο σας. Αν ξεκινήσατε με αυτά τα παιδιά και είχατε και στον πάγκο. Εγώ σου λέω με σιγουριά ότι επειδή η Μονεβάση έχει τη δυναμική κάποια στιγμή, το πιστεύω δηλαδή. Και να σου πω και κάτι, η Μονεβάση ήταν από τις πρώτες ομάδες όταν πρωτογύρισα από την ΑΕΚ που με τίμησε. Θυμάμαι, ήταν πρόεδρος ο δικηγόρος ο Κουρκούλης, ο φίλος μου, που με τίμησε κιόλας στο γήπεδο αυτό. Έχει τη δυναμική η Μονεβάση και σαν όνομα. Ναι, και σαν, πολύ παλιά σου λέω τώρα. Πολύ παλιά. Ναι, ξέρω το γήπεδο, ξέρω ακόμα. Ναι. Και εσύ έπαιζες. Ναι. Και έχει τη δυναμική, πιστεύω, και σαν όνομα και σαν περιοχή και σε αυτά. Κάποια στιγμή, και θα το δεις, ότι αν συνεχίσετε με αυτά τα παιδιά και με την προσθήκη πάντα 3-4 παιδιών, πιστεύω ότι έχει τη δυναμική και να ανέβει και γάμα εθνική και να πρωταγωνιστήσει. Εγώ σας το έχω μέσα από την καρδιά μου. Μπράβο για τις ακαδημίες, μπράβο για το ξέρω ότι σας έχω δει από κοντά ότι δουλεύετε. Το παιχνίδι χθες πώς το είδες? Είχατε τις απουσίες σας. Είχατε απουσίες, ξέρω. Είχαμε αρκετές απουσίες. Είχαμε, ναι. Στην ουσία μας λείπαν 5 βασικοί πρωτοκλασσάτοι παίκτες που, ναι, από τα ονόματα καταλαβαίνεις τώρα. Ναι, στις ομάδες αυτές μετράει πολύ. Κώστας ο Λιβανός, ο Μιχάλης ο Μουτζούρης, ένα παιδί ένα στόπερ που έχουμε. Ναι. Ο Σπύρος ο Παπούλιας. Ο Γιώργος ο Αρώνης. Ναι. Εντάξει, παρόλα αυτά, ούτως ή άλλως θα ήταν δύσκολο παιχνίδι. Το Γήθιο είναι μια ομάδα που έχει ποιότητα και ατομική και ομαδική. Είναι μια ομάδα που είναι δουλεμένη, είναι μια ομάδα που πέρσι ήταν γάμα εθνική, πάλι έχει στόχο από ό,τι ξέρω το πρωτάθλημα. Το έδειξε και στο γήπεδο ότι έχουν πολλές δυνατότητες. Εμείς κατεβήκαμε με τα προβλήματά μας, τα αφήσαμε στην άκρη και πήγαμε με τα παιδιά που έχουμε να παλέψουμε το παιχνίδι, να πάρουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Ναι. Το παλέψαμε, εντάξει, σε μια βαριά ήττα. Το σκορ είναι βαρύ. Όχι. Πληρώσαμε την εμπειρία μας, θα έλεγα κυρίως. Αλλά είμαστε ευχαριστημένοι από την προσπάθεια που κάναν τα παιδιά και είναι σημαντικό, Γιώργο, ότι όταν παίρνεις με 15χρονα και 16χρονα και το παλεύεις όπως το παλέψαμε, εμείς είμαστε υπερευχαριστημένοι. Πάρη, θα σου πω. Πέρα, ναι. Το Γήθιο έδειξε ότι έχει ομάδα και με αυτά που έχουμε ακούσει και με αυτά που έχουμε δει, ότι μάλλον θα είναι η ομάδα που θα πρωταγωνιστήσει. Τους ευχόμαστε καλή επιτυχία. Μακάρι να πάρουν το πρωτάθλημα και μακάρι να ανέβουν σε όποιον πάρει το πρωτάθλημα, μάλλον να το πω έτσι πιο σωστά. Μακάρι να ανέβει και στη ΓΑΜΑ Εθνική για να έχουμε πάλι εκπρόσωπο στη μεγαλύτερη κατηγορία. Ναι. Πάνω σε αυτό που λες, Πάρη, είπα και πριν που μίλαγα με τον Σταύρο τον Μανιάτη ότι όποιος ανέβει, γιατί είναι και η Μολάη καλή ομάδα, έχουν και άλλες 2-3 που είναι καλές ομάδες και όλες οι ομάδες είναι καλές και δεν θέλω να αδικώ καμία και να βγάλουμε από τώρα πρωταθλητή. Ότι όποια ομάδα και να ανέβει, πρέπει να, αυτό που είπες και εσύ, να έχουμε εκπρόσωπο, τουλάχιστον μια ομάδα στην ΓΑΜΑ Εθνική και να την βοηθήσουμε και όλοι, άμα μπορούμε, έτσι. Από όλους τους τρόπους, ή να δώσουμε έναν καλό παίχτη, ή να είμαστε στο γήπεδο να κόβει εισιτήρια αυτή η ομάδα, πρέπει να είμαστε κοντά μας. Αυτό που είπες, ότι πρέπει να έχουμε εκπρόσωπο. Έτσι είναι. Πρέπει να ξεφύγουμε λίγο από το καθαρά τοπικό, το τοπικιστικό, ναι, να το βλέπουμε λίγο με πιο ανοιχτά μυαλά. Είναι άσχημο για τη Λαγκωνία να μην έχει εκπρόσωπο στις μεγαλύτερες κατηγορίες.
Σωστά. Πρέπει δηλαδή αυτό κάποια στιγμή να τελειώσει. Πρέπει να μπορούμε να βοηθάμε ένα τον άλλον σε τέτοια πράγματα. Και όποιο είναι σε παραπάνω κατηγορία να ενισχύεται όπω το είπε. Αν είναι δύο παιδιά καλά συμμονιβάζει και μπορούν να πάνε στι Μολάου οπουδήποτε. Να πάνε να ενισχύσουν, να υπάρχει το τοπικό στοιχείο και να δίνεται και βάση και να δίνει και ένα κίνητρο επιπλέον και στα παιδιά που είναι στι πιο κάτω κατηγορίε. Ναι, ότι, είναι. Έχω μια ομάδα πιο πάνω, μπορώ να προχωρήσω, να πάω εκεί να παίξω πάνω. Ναι, να δουν και ένα ποδοσφαιριστή πιο πάνω και να σου πω και κάτι. Όταν λες ότι δεν έχω ομάδα γάμα εθνική ή θέλω να πάω σαν γκάστρο μονεβασία στη γάμα εθνική για να παίξουν τα παιδιά μου, ας παίξει στη σκάλα, ας παίξει στο γήθιο άμα ανέβει ένας από όλους. Κατάλαβες πώς το λέμε, έτσι όπως το λες και εσύ. Ας πάει να παίξει, να αποκτήσει εμπειρίες. Να το δουν και το παιδί. Έτσι είναι. Λοιπόν, έτσι είναι. Δεν ξέρω αν θέλει να πει κάτι άλλο. Εμείς σαν εκπομπή θα είμαστε, όπως είπα και στο Σταύρο, πάντα κοντά σας. Θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε ένα τον άλλον, γιατί έτσι πρέπει να γίνει το λακωνικό ποδόσφαιρο. Οτιδήποτε θέλετε, θα μιλήσουμε και με ποδοσφαιριστές και πάλι θα τα ξαναλέμε. Και όποτε θέλετε και τα τηλέφωνα μας τα έχετε, να παρέμβετε να μιλήσουμε για οποιοδήποτε θέμα. Δυσκολία ή τέτοιο. Πάντως, εγώ να σας πω ένα μπράβο, γιατί έγινε ένα πολύ καλό παιχνίδι αυτό που είπες. Και θα σταθώ και σε ένα άλλο πάρει, να ξέρεις, που είπες βαρύ σκορ. Δεν υπάρχει σκορ βαρύ ή τέτοιο. Υπάρχουν οι κέρδοι από το ποδόσφαιρο, υπάρχουν όπως έπαιξαν οι 15χρονοι. Ξέρω εγώ, χτες μπήκαν και άλλα γκολ πολλά σε ένα παιχνίδι. Και δεν μας πειράζει το σκορ. Ούτε αν είναι μεγάλο, ούτε αν είναι. Τι να χάσει 2-0. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την προσπάθεια που έχει. Στεναχωριέσαι λίγο, εντάξει, δεν πειράζει. Προσφέρουμε και λίγο θέαμα από ένα γκολ παραπάνω. Α, το δούμε και έτσι. Σήμερα ήσουν χτες στην Ασία, αύριο θα είναι άλλο. Δεν χρειάζεται να στεκόμαστε σε αυτό. Λοιπόν, πάλι να σε ευχαριστήσω. Να ευχηθώ να έχει καλή χρονιά. Υγεία πάνω απ' όλα, να μην έχουμε τραυματισμού στα παιδιά και να βγάλετε τη χρονιά έτσι όπως ξεκινήσατε. Με δύο σοβαρούς φέτος. Ναι. Και μας έχουν στοιχήσει. Ελπίζω να είναι τελευταία και να μην έχουμε προβλήματα. Να γίνουν καλά τα παιδιά, να επανέλθουν και γρήγορα στις Αυτό, ναι. Περαστικά στους τραυματισμούς. Ναι. Οικογενειακές τους. Εντάξει, Πάρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Γιώργο. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια να έχει. Βλέπουμε λοιπόν ότι. Εντάξει. Όλοι προσπαθούμε να γίνει ένα καλό πρωτάθλημα από την κορυφή που είναι η ΕΠΣ μέχρι και το τελευταίο. Έτσι πρέπει να είναι οι ομάδες αγαπημένες, να τελειώνει ένα παιχνίδι να κάνει και να φτάσουμε στο αποτέλεσμα που είναι ποια ομάδα θα ανέβει, να τη βοηθήσουμε όλοι. Σωστό. Είναι απλά τα πράγματα στο ποδόσφαιρο. Βέβαια, αυτά υπάρχουν μερικοί ξεροκεφάλαιοι που δεν τα αφήνουν να γίνουν σε ορισμένα χωριά. Γιατί να πάει ο δικός μου παίκτης εκεί, γιατί να ανησυχείς το τέτοιο. Το παιδί βοηθάς. Πάνω απ' όλα. Και λες, εγώ και ένα παιδί, δύο από τη Μονεβάσια ή δύο από τη Σκάλα, που θα πάνε να παίξουν, ξέρω εγώ, στη Μολάου που θα πάρει το πρωτάθλημα ή στη Λογκάστρα και θα είναι και τα δύο μας παιδιά εκεί να πάνε να τα δούμε την Κυριακή για να δούμε και εμείς δύο παιδιά μας που αξίζουν να παίξουν στη γραμματική. Δηλαδή, γιατί το βλέπουμε έτσι και το βλέπουμε, α, πήγε το γήθιο ή πήγε τέτοιο. Όχι, αυτό πρέπει να αλλάξει. Εγώ το κάνω από την πρώτη στιγμή που γύρισα στη Σκάλα. Λοιπόν, στο επόμενο παιχνίδι, στην επόμενη αγωνιστική, που είναι ο Άρης, παίζουμε με το Μπας Πάρτι, μάλλον θα γίνει Σάββατο, είναι Σάββατο αυτό το παιχνίδι. Είναι ο Άσος Πάρτης με το Κάστρο Μονεβασίας, είναι ο Παγκυθιατικός με τον Ύφεστο Βρονταμά, είναι ο Αόλου Γκάστρα με τον Αστέρο Βλαχιώτη, που αυτή τη φορά θα έχουμε από εκεί στιγμιότυπα και συνεντεύξεις για να αναλύσουμε αυτό το παιχνίδι πιο πολύ. Και είναι και ο Μολαϊκός με τον Άο Κροκιόν στην επόμενη αγωνιστική. Εντάξει. Τώρα, όσον αφορά, θα αρχίσει, είπαμε, και τη Β' κατηγορία, που εκεί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα τα πούμε αργότερα αυτά, Κώστα. Και πάμε λίγο και στη. Μετά την επισκόπηση τη πρώτη κατηγορία, ναι, και με την κατάθεση των απόψεων των ανθρώπων που ζουν του αγώνε από μέσα, των προπονητών, μπορούμε ίσω να δούμε λίγο ευρύτερα το θέμα ποδόσφαιρο, καταρχήν. Ναι. Και να δούμε πώ βλέπει εσύ. Ναι, θέλω από την επόμενη. Το πρωτάθλημα τη Α, εντάξει. Πρώτης. Θέλω λίγο σιγά-σιγά να μπούμε και στο κομμάτι από την επόμενη εκπομπή, η οποία θα τη μεταδώσουμε την Τρίτη λόγω υποχρεώσεων που έχω στην Αθήνα. Θα γίνει Τρίτη. Θα μεταδοθεί πάλι στην Τρίτη στις 5 η ώρα για την επόμενη. Και θέλω και συμφωνήσαμε μέσα στο μήνα να κάνουμε και μια εκπομπή. Ζωντανή το απόγευμα, την οποία θα μπορούμε να δεχόμαστε τηλεφωνήματα από ανθρώπους, γιατί άλλο να κάθεσαι να ακούς έναν άνθρωπο συνέχεια και να σου λέει και ο άνθρωπος, όσο και εμπειρία να έχεις στο ποδόσφαιρο, να σε ρωτήσει και να μου πει, ξέρω εγώ, Γιώργο, αυτό γιατί το λες, γιατί να μιλήσουμε με τον κόσμο, σίγουρα, να μας πούνε και αυτή τη γνώμη τους και πιστεύω θα κάνουμε μια εκπομπή, θα δεχόμαστε τα τηλέφωνα, να μιλάμε, να δεχόμαστε ερωτήσεις και να μπορέσουμε, αν μπορούμε, γιατί δεν είμαστε και παντογνώστες, να τους απαντήσουμε με αυτά που ξέρουμε. Και που η καλή πρόθεση μετράει. Και που έχουμε περάσει. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις. Τώρα είχαμε την εβδομάδα με την Ευρώπη, η οποία μιλάμε για τις ομάδες της Αλφανικής, οι οποίες η Ευρώπη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Τα χρόνια που
τα 10 χρόνια που ήμουν στην ΑΕΚ δεν υπήρχε χρονιά να μην παίξουμε Ευρώπη από το κύπελλο UEFA στην αρχή και μετά το Champions League. Είναι δύσκολο να παίζεις στην Ευρώπη και να παίζεις και στην Ελλάδα, ειδικά για τους Έλληνες ποδοσφαιριστές. Στην Ευρώπη δεν υπάρχει εύκολη και δύσκολη ομάδα. Είναι όλες πάρα πολύ δύσκολες. Σας το λέω γιατί το έχω ζήσει, έχω παίξει τα παιχνίδια αυτά. Παναθηναϊκός ιτήθηκε, η ΑΕΚ ήταν πάρα πολύ δύσκολο το παιχνίδι της. Το είπα και σε φίλους που με παίρναν τηλέφωνο και τους είπα, παρότι δεν πρέπει να είσαι το παθής και λέει ο άλλος πάμε να κερδίσουμε. Δεν είναι να πάμε να κερδίσουμε, τους έλεγα και η ισοπαλία καλή είναι. Είχα παίξει τα δύο παιχνίδια τότε και στο Βελοντρόμ και με τη Μαρσέη τότε που παίξαμε εμείς, με πολύ καλή ομάδα τότε. Είχα ζήσει το γήπεδο αυτό, είναι φοβερή έδρα. Είχε όμως, να μιλήσουμε και για την ΑΕΚ, είχε αυτή την ατυχία. Όταν έγινε το σκορ 1-1, με μια πάρα πολύ καλή ομάδα, μιλάμε η Μαρσέη, και με μια λίγο διαιτησία, λίγο ανάποδη. Θα μπορούσε να έχει δώσει το πέναλτι, αν ήθελε, του Τζούμπερ, π.χ. δεν του λέει κανένας τίποτα. Και είχε αυτή την άτυχη θυμή ο τερματοφύλακας, ο οποίος αποβλήθηκε, έκανε και το πέναλτι, αποβλήθηκε κιόλας. Αυτό λοιπόν θα λέω γιατί η Ευρώπη μπορεί να σου βγει σε καλό, να κερδίσεις, να αποκτήσεις ψυχολογία, αλλά μπορεί να σου δημιουργήσει και πολλά προβλήματα. Και οργανωτικά και άλλα. Και βέβαια. Γιατί τώρα αυτός ο τερματοφύλακας ήταν μια από τις χειρότερες στιγμές στην καριέρα του. Τώρα σήμερα η ΑΕΚ παίζει με τον ΠΑΟΚ. Θα τον ξεκινήσει, θα τον κάνει. Που ο τερματοφύλακας είναι μια δύσκολη θέση. Γιατί είναι μια ιδιαίτερη θέση. Παίζει ένας. Ναι. Ενώ μέσα μπορείς να αλλάξεις παίχτες, να κάνεις και εσωτερικές αλλαγές και να κάνεις ένα ρωτήσιο, να φτιάξεις, να βάλεις όλους τους παίχτες να παίξεις. Εκεί είναι δύσκολο το θέμα. Ή τον στηρίζει λοιπόν τον τερματοφύλακα και τον ξαναβάζει να παίξει, ή βάζει τον άλλο τον τερματοφύλακα. Εκεί είδες που σου δημιουργεί λοιπόν προβλήματα και κούρασης και ψυχολογίας. Και τώρα ο Αλμέιδα πρέπει μέσα σε 3-4 μέρες να φτιάξει την ομάδα. Και από συντονισμού στην ουσία. Βέβαια. Γιατί έχει πολύ δύσκολο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ έχει μια ψυχολογία καλή. Πήγε και κέρδισε έξω τον Αμπερτίν 2-3. Έρχεται με άλλη ψυχολογία. Σίγουρα. Θέλει το παιχνίδι. Κατάλαβε. Η Ευρώπη. Είναι και καλή, αλλά σου φέρνει. Έχει απαιτήσει. Ναι, ναι. Ενώ αν είχε πάει και είχε κερδίσει, θα είχε άλλη ψυχολογία. Σίγουρα. Ο Ολυμπιακός έκανε αυτό που έπρεπε, κέρδισε. Από την αρχή που έδειξε ότι μπορεί να το κερδίσει το παιχνίδι και το κέρδισε. Αυτά έγιναν στη. Τώρα, επειδή με παίρνουν και τηλέφωνο και με ρωτάνε για το. Για την Ευρώπη, τα ξέρετε λίγο πολύ. Εντάξει, έχει και άλλο παιχνίδι, έχει άλλα παιχνίδια. Είμαι της γνώμης ότι και τότε που αγωνιζόμουν ότι ήθελα οι ομάδες ελληνικές να πηγαίνουν όλες καλά στην Ευρώπη. Όπως η κάθε Έλληνας, ανεξαρτήτως οπαδικής προτίμησης. Και με ρώταγε ένας τότε που έπαιζα και έλεγα θέλω να πηγαίνουν όλες οι ομάδες καλά. Θες να πηγαίνει καλά, μου λέει ο Ολυμπιακός. Ναι, θέλω να πηγαίνουν. Του λέω γιατί και κούραση αποκτάνε και περισσότερα παιχνίδια. Και θα τους βρω και πιο κουρασμένους, τους έλεγα. Ισχύει αυτό που είπες προηγουμένως ότι από τη στιγμή που εκπροσωπούν είτε τον ομό. Εκτός νομού, είτε την Ελλάδα εκτός Ελλάδος, όλοι πρέπει να είμαστε μαζί τους. Ναι, ναι. Αυτό ήμουν εγώ πάντα. Και το λέω και θα το λέω πάντα. Θέλω να πηγαίνουν καλά οι ελληνικές ομάδες όλες. Τώρα με είχαν πάρει και μας λέγανε για την απόφαση που πήρε το Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Εντάξει. Εκεί να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Επί του θέματος. Ναι. Με τρία σκέλη. Καταρχήν, πώς βλέπεις αυτό το θέμα, τέλος πάντων, ακόμη και δικαστικών τέλος πάντων διαδικασιών. Αλλά από την άλλη μεριά, πόσο τολμώ να πω ότι τη λέξη αξιοπρεπές είναι για το ελληνικό ποδόσφαιρο να περιμένει τα φώτα της ας πούμε αξιοπιστίας των σφυριγμάτων από ξένους διαιτητές. Ναι. Δεν ξέρω, εμένα σαν απλό φίλαθλο λίγο με ξενίζει, να μην πω τίποτα άλλο. Αυτή είναι μια πληγή που είναι ανοιχτή πολλά χρόνια με τους διαιτητές. Από να χτυπάνε τους διαιτητές, από να ρωτούν ξύλο διαιτητές. Θέλω να πω, οι ξένοι δεν κινδυνεύουν από χτυπήματα. Και οι διαιτητές δεν ήταν επαγγελματίες και δεχόντουσαν πιέσεις, δεν ήταν το επάγγελμά τους, δεχόντουσαν πιέσεις. Τέλος πάντων, είναι κάτι που δεν έχει λυθεί μετά από πάρα πολλά χρόνια. Πάμε στο συγκεκριμένο παιχνίδι που έπεσε η Κροτίδα, ότι εκεί τα ερωτήματα είναι πάρα πολλά και πιστεύω θα πάει πολύ καιρό, όπως είπα και την πρώτη εκπομπή, θα πάει πάρα πολύ καιρό για να το λύσουμε. Το θέμα είναι. Θα ξαναπέσουν οι Κροτίδες στα ελληνικά γήπεδα. Εγώ πιστεύω θα ξαναπέσουν. Δεύτερον, αυτόν τον ανεγκέφαλο τον έπιασε κανένας, έχει ασχοληθεί με ποιος πέταξε. Να ζητήσει, ξέρω εγώ, σαν Ολυμπιακός, μια συγγνώμη, αν όντως έχει πάει τόση ζημιά το παιδί αυτό. Αυτός που πέταξε τον επιάσανε. Γιατί το Καραϊσκάκι για μένα πριν 2-3 χρόνια ήταν εκκλησία. Είχαν περάσει τον κόσμο. Δεν πετάμε μπουκάλι. Και όποιος πέταξε, γιατί είχα δει συγκεκριμένα, τον πήραν και τον βγάλαν σηκωτό έξω οι ίδιοι φύλαθλοι. Αυτό δημιουργεί ερωτηματικά. Τι έγινε, ναι, είπαμε λόγω της έντασης του παιχνιδιού. Ναι, αυτόν τον πιάσανε.
τιμωρήθηκε. Τον κάθε αυτόν. Ναι, ναι, τον κάθε αυτόν. Τον τιμωρήσανε. Του αφαιρέσαν την αθλητική ιδιότητα να πηγαίνει στο γήπεδο, τη φιλαθλητική ιδιότητα να πηγαίνει στο γήπεδο να βλέπει παιχνίδια. Δεν ακούσαμε τίποτα γι' αυτόν. Ποιος το πέταξε και τι έκανε. Οπότε υπάρχει ατιμωρησία. Μετά τώρα τα υπόλοιπα είναι. Γιατί πήγε στο γήπεδο. Πιστεύει είναι σκόπιμη. Ποια? Η ατιμωρησία πιστεύει είναι εντός πολλών εισαγωγικών σκόπιμη. Είναι, δεν είναι σκόπιμη. Είναι ότι είναι και εγωιστικό. Σαν να λέμε ότι δεν την πετάξαμε. Για τιμωρησία, κατάλαβε, δεν τον πιάσαμε. Αυτόν πρέπει να τον έχουν πιάσει. Παράγει αποτελέσματα όμως και οδηγηρά για την αξιοπιστία του θεσμού. Και πάμε παρακάτω τώρα, άρχιναν τα μπαίνουν πολλά μέσα στη μέση. Το πήγαμε στο δικό μας και νοσοκομείο, γιατί δεν πήγε στο δικό του. Γιατί ο αθλητικός δικαστής, επειδή έχω πάει σε αθλητικό δικαστή, να απολογηθώ για την ΑΕΚ αυτά, ο αθλητικός δικαστής δικάζει με τα στοιχεία, όπως ένας δικαστής στο δικαστήριο. Λογικό είναι ψυχρός. Δεν μπορεί να μπει σε διαδικασίες άλλες. Μπορούσε ο παίχτης να αγωνιστεί. Όχι, αφού δεν μπορούσε να αγωνιστεί, διακόπτει το παιχνίδι. Μετά από πόση ώρα ο διαιτητής διέκοψε το παιχνίδι. Είναι πράγματα που τα διαβάζουν και τιμωρούν. Τώρα, τι θα γίνει στην έφεση και τι θα γίνει μετά, τι θα μπουν στη μέση, τι θα βρουν οι δικηγόροι της κάθε ομάδας, τι παραθυράκια θα βρουν ο καθένας για να κάνει αυτό το σκοπό του. Πάντως, εγώ θέλω να πω και να σταθώ ότι αυτός ο φιλάθλος στέρισε από μένα, από σένα και από όλους τους φιλάθλους και του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού. Που τα παιδιά μέχρι την ώρα παίζανε μες στο γήπεδο καθαρά ένα ντέρμπι και πολύ ωραίο παιχνίδι. Και ένας βλάκας στέρισε αυτό να τελειώσει ένα παιχνίδι, είτε με ένα γκολ διαφορά, είτε ισοπαλία, είτε. Γινόταν ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Και ένας βλάκας κατάφερε και έφτασε πάλι σε αυτό εδώ το σημείο. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε, να σταματάμε αυτούς τους βλάκες. Να βρούμε τρόπο και να τους τιμωρούμε. Ναι, αυστηρά και να σταματήσουμε από εκεί. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Εντάξει. Το μετά τι κάνει ο καθένας για να προστατεύσει την ομάδα του είναι. Εσύ γνωρίζεις από πρώτο χέρι, από τα πολλά χρόνια της παρουσίας σου στην πρώτη και σε διεθνές επίπεδο διοργανώσεων ποδοσφαίρου. Πιστεύεις ότι ο φανατισμός που δείχνει, τουλάχιστον ως παρατηρητής μιλάω, εγώ και οποιοδήποτε θα μπορούσε να το πει αυτό, ο φανατισμός που ως ένα βαθμό δυστυχώς καλλιεργείται στο πλαίσιο των συνδέσμων φιλάθλων, θα υπήρχε ένας τρόπος θεσμικός και οργανωμένος και ευπρεπής να. Αν όχι να ελεγχθεί, τουλάχιστον να μην είναι επικίνδυνος και για τη σωματική κυριότητα των φιλάθλων ή των ποδοσφαιριστών ή κάθε ανθρώπου που πάει στο γήπεδο, να χαρεί ένα παιχνίδι, αλλά και να μην, να μην σκεπάζει με τη σκιά αυτών των άσχημων ενεργειών όλο το θεσμό. Γιατί κοίτα, μπορεί ναι. Να είναι Ολυμπιακός, μπορεί να ήταν κάποια άλλη ομάδα. Εντάξει, δεν παίζει ρόλο. Κοίταξε, με την οπαδική βία και με τους συνδέσμους έχει γίνει ένα βήμα να προσπαθήσουν να τους διαλύσουν. Εντάξει. Και να προσπαθήσουν να τους ελέγχουν όσους έχουν. Ήμουν αυτό της Μάρτης ναι. Και το καταθέτω ως παρατήρηση. Δεν μπορώ να γνωρίζω το τι έγινε. Ελέγχου υπηρεσιών αρμοδίων σε σύνδεσμο φιλάθλων για ουσίες μη νόμιμες. Δεν λέω τίποτα άλλο. Ναι, ναι. Έχουν αρχίσει σε ένα επίπεδο να γίνεται αυτό με τους οργανωμένους φιλάθλους. Ένα πράγμα που έχει γίνει στα καινούρια γήπεδα, θα σου πω τώρα τι γίνεται για την βία και για τους τέτοιους, έχουν ακριβήνει τα εισιτήρια. Α, οπότε. Όταν ακριβήνει τα εισιτήρια, όταν εμείς είχαμε τη σκεπαστή, είχαμε την τρία, είχαμε. Μπαίνανε τότε με σημερινά λεφτά, μπαίνανε σκεπαστή με 2-3 ευρώ. Με σημερινά λεφτά. Με αποτέλεσμα να γεμίζει το γήπεδο και να. Έχει τύχει λοιπόν εκεί να έχω δει ανθρώπους που παίρνουν ουσίες, κακά τα ψέματα. Σε μάτς π.χ. με τη Βέρεια που δεν υπήρχε ούτε ένας με τη Βέρεια στο γήπεδο και κερδίζαμε 5-0, ξαφνικά γύριζα και έβλεπα και πλακωνόσα στο ξύλο οι ίδιοι εξήδες γιατί δεν είχαν τι να κάνουν. Ναι, μου είχε τύχει και αυτό. Λοιπόν, προσπαθούν με τα εισιτήρια διαρκείας να είναι ακριβά, να πηγαίνει ο άλλος, να πληρώνει τη θέση του ακριβά, να κάθεται, να θέλει την ηρεμία του, να θέλει να παρακολουθήσει το παιχνίδι και όχι να έχει δίπλα τον άλλον. Όχι ότι θα πάνε μόνο να παρακολουθήσουν αυτοί που έχουν πολλά λεφτά. Υπάρχουν και με 20 ευρώ και με 15 και με 30 ευρώ, αλλά πρέπει να είσαι κόσμος, να πας στο γήπεδο για να δεις πάνω να δω ποδόσφαιρο. Άλλωστε και μέσα των συνδέσμων. Ναι, και προσπαθούν αυτό που είπες με τους συνδέσμους, με αυτά να τους ελέγχουν, να τους διαλύσουν τους συνδέσμους όσο μπορούν και αυτοί που είναι οι καλοί σύνδεσμοι, γιατί πρέπει να υπάρχουν. Σωστό. Να μαζεύεσαι, να λες τις απόψεις σου, να ετοιμάσαι ένα παίχτη όπως γινόταν πιο παλιά, να σου βρίσκει εισιτήρια ο συνδεσμός σου, αν δεν μπορεί και τέτοιο, αλλά στα λογικά πλαίσια. Σωστό. Όχι να σε μαζεύει και να σου δίνει πέτρες και ρόπαλα να πάει να σκοτωθείς. Και να μείνεις και ατιμόρητος. Ναι, σιγά σιγά πιστεύω ότι έχει γίνει ένα βήμα σε αυτό. Πρέπει να το κάνουν, αλλά σου είπα, το παν είναι να μην πετά στο γήπεδο τίποτα. Γιατί είπα και την άλλη φορά ότι αν αυτός πάναψε την κροτίδα, είσαι εσύ δίπλα με το παιδάκι σου και του σκάσει το αυτί στο μάτι και του βγάλει ένα μάτι, τότε να παίρνει ένα όπλο να το σκοτώνει. Εντάξει, πρέπει να ξεκινήσουν από εκεί.
Λοιπόν, να πούμε λίγο για τη αγωνιστική, να ξαναγυρίσουμε πάλι στα δικά μας. Δεν ξέρω αν είναι για την Αλφανική. Εντάξει, να πούμε λίγο για την Αλφανική. Ο Παναθηναϊκός βρήκε τα βήματά του. Χθες κέρδισε με ένα σκορ. Ανέβηκε στην κορυφή της βαθμολογίας, έχει μια ψυχολογία και αυτός έχει περάσει πολλά τον τελευταίο καιρό, δεν μπορεί να βρει ρυθμό. Η ΑΕΚ θα δείξει με τον ΠΑΟΚ σήμερα σε πόσο καλή κατάσταση είναι και οι δύο. Αν η ΑΕΚ μπορέσει και συνεχίσει και κερδίσει το παιχνίδι ή έρθει ο ΠΑΟΚ, εκεί είναι θέμα, έρχεται ο ΠΑΟΚ με ψυχολογία, σου είπα, έχει κερδίσει την Αμπερντίν, έχει καλύτερη ψυχολογία από την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ έχει και τους τραυματισμούς και δυστυχώς μερικοί παίχτες, γιατί μίλησα και λίγο τελευταία με τον Νικολάου, ορισμένοι παίχτες έχουν προβλήματα τραυματισμών και είναι και χρόνια και τους ταλαιπωρούν και δεν ξέρουν πάνω σε αυτό αν θα μπορέσουν να τα λύσουν. Θα δείξει σήμερα λοιπόν. Υπάρχει ο Άρης που ξαναλίγο δείχνει πάλι το χαρακτήρα του. Πάει να ξεκινήσει πάλι λίγο. Από εκεί κάτω υπάρχουν πολλές ομάδες, Ατρόμητος, ΠΑΣ, Λαμία, Βόλος, αυτοί που θα είναι, πιστεύω, μέχρι τη μέση της βαθμολογίας θα υπάρχουν ομάδες που θα μπορούν να κάνουν και ζημιά στις πιο μεγάλες ομάδες. Σήμερα βέβαια παίζει και στο Γεντικούλε, παίζει ο Ολυμπιακός και εκεί θα δείξει ο Ολυμπιακός τι μπορεί να κάνει, αν θα κρατήσει χαρακτήρα, να φύγει νικητής από εκεί. Θα δούμε. Έχουμε και το βράδυ το παιχνίδι, να μην ξεχνάμε, στο μπάσκετ. Την παρουσία του Σλούκα. Εντάξει. Σε αντίπαλο στρατόπεδο, ας το πούμε. Καλό. Κοίταξε να δεις. Όλοι περιμένουν, σήμερα οι πιο πολλοί περιμένουν από το πρωί που μου λέμε το Σλούκα να πάει να παίξει με τον Ολυμπιακό. Μην το βλέπουμε έτσι. Εντάξει, πήρε μια μεταγραφή το παιδί. Δεν τα βρήκε με τον Ολυμπιακό. Πήγε και έπαιξε τον Παναθηναϊκό. Τώρα τι θα κάνουμε. Όπως και παλιότερα, δεκαετία του 80, έχω ζήσει στο ποδόσφαιρο. Έχω ζήσει με φίλους μου που φύγανε από τον Ολυμπιακό και πήγανε στον Παναθηναϊκό. Π.χ. το Στράτο τον Αποστολάκη, τον οποίο παίξαμε μαζί και και στην Εθνική με τον Στράτο, ο οποίος έφυγε από το. Και τότε, όταν συνέβαινε και έφυγε από το Ολυμπιακό του Παναθηναϊκού, άντε και από την ΑΕΚ να πάει στο τέτοιο, μιλάμε ότι γινόταν της κακομοίρας. Ήταν πιο ρομαντικές εποχές, νομίζω. Ναι, αλλά γινόταν και τότε πολλά, πολλά όταν έφευγε ένας ποδοσφαιριστής. Τώρα, μην πάμε απόψε να δούμε τώρα ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός τι θα κάνει ο Σλούκας. Εντάξει, είναι ένα ενδιαφέρον πώς θα συμπεριφερθούν στο Σλούκα και πώς αυτό το παιδί θα βρει τη δύναμη να πάει να παίξει. Εντάξει, έχει λίγο ενδιαφέρον, αλλά μέχρι ένα σημείο. Εντάξει. Από εκεί πέρα πρέπει να το δουν σαν ένα ντέρμπι όπως βλέπουν. Και εγώ θα έλεγα και το πιο ακραίο είναι, αν τουλάχιστον πιστεύουν ότι αυτό το παιδί πρόσφερε στον Ολυμπιακό ή αν έκανε, ας του στηρίξουν και ένα χειροκρότημα και να τελειώσουν όλα. Σωστά. Εντάξει. Εκεί θα είναι το καλύτερο που θα μπορεί να συμβεί στον αθλητισμό. Έχουμε λοιπόν να γυρίσουμε λίγο λοιπόν στα δικά μας. Περιμένουμε τι θα γίνει και απόψε με την αγωνιστική αυτή. Είπαμε ότι την ερχόμενη Κυριακή, Σαββατοκύριακο, έχουμε πάλι ενδιαφέροντα γιατί ξεκινάει και η Β' κατηγορία εδώ. Και θα προσπαθήσουμε σιγά σιγά να μπούμε και στο Στίβο, γιατί είναι παιδιά που πρωταγωνιστούν στο Στίβο. Και το δικαιούνται να προβληθούν. Να ασχοληθούμε λίγο και με το Στίβο, γιατί είναι παιδιά που έχω ακούσει και 2-3 παιδιά που είναι πάρα πολύ καλοί και θέλω να τους φέρω στην εκπομπή να μου πούνε για το. Βεβαίως. Και εκεί λίγο θα καθίσουμε να τους ακούσουμε και λίγο παραπάνω γιατί. Εμείς είμαστε πιο πολύ με το ποδόσφαιρο, να ακούσουμε και για αυτά τα παιδιά. Και να πούμε την άλλη Κυριακή, λοιπόν, είναι δύο όμιλοι στη Β' κατηγορία. Είναι ο Άουχος Άφων με τον Λεωνίδα Γλυκόβρησης, είναι το Σάββατο αυτό το παιχνίδι. Είναι ο Τρινασιακός, η Στεφανιά με τον Απόλλωνα Ξηροκαμπίου την Κυριακή. Είναι ο Λογκανίκου Έντας Ευρώτα. Και είναι και το Κάστρο Γερακίου με τον Μπας Σπάρτη Β'. Και ο Πας Σπάρτη Β' έχει μια δεύτερη ομάδα, γι' αυτό έχει και πολύ καλή πρώτη ομάδα. Γιατί έχει και αυτός έχει τη δυνατότητα όπως το Γήθιο να έχει μια ομάδα στη Β' κατηγορία και να κάνει αυτό με τους πέντε παίχτες να τους πάρει να παίξουν. Όλα τα παιχνίδια εκτός του Ναόχλης Άφων και ο Λεωνίδα Γλυκόβιτς που ξεκινάει το Σάββατο, ξεκινάει στις 3 η ώρα. Και ο Β' όμιλος είναι ο Βίας Νεάπολης με τον Άπο Βελιών, με την πρώιμη ομάδα του Ναόβε Βελιών. Καλή επιτυχία και στους δύο. Είναι ο Ατρόμητος Σικιάς με τις Ταξιάρχες Νιάτων και ο Κρόνος Αγίου Δημητρίου με τον Εθνικό Βατίκον. Αυτά τα τρία παιχνίδια γίνονται Σάββατο, 3 η ώρα, έτσι. Και η ΑΕΔ μου Ασοπού με το Πανιφιατικό το Βίτο που είπαμε γίνεται Κυριακή. Όλα θα ξεκινήσουν 3 η ώρα. Καλή επιτυχία εύχομαι και σε αυτές τις ομάδες. Και αυτές έχουν ενισχυθεί φέτος και πιστεύω θα γίνει και εκεί ένα καλό πρωτάθλημα. Και πιστεύω ότι όποιος πάρει το πρωτάθλημα από τους δύο ομίλους, δεν ξέρω πώς θα γίνει, να πάρει την απόφαση να ανέβει,
για να μπορέσει και η Α κατηγορία, γιατί δεν φταίει η Α κατηγορία που έχει 10 ομάδες. Φταίνε και αυτοί που φτάνουν σε ένα σημείο, κάνουν αγώνα, τρέχουν, παίρνουν παίχτες, προπονούν προπονητές, φτάνουν, παίρνουν το πρωτάθλημα και μετά δεν θέλουν να ανεβούν. Ανέβα, δεν είναι τίποτα. Αντί να παίξει πίτα, θα παίξει ο χρόνος στην Α. Και τι έγινε, άμα φάσει 7 γκολ και άμα φάσει 8 γκολ και άμα φάσει. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Εγώ ίσως το έχω ξεπεράσει αυτό πολλά χρόνια και δεν. Σου λέω, αφήστε να μπαίνουν γκολ τουλάχιστον. Δεν λέει τίποτα. Αν μη τι άλλο για θέαμα. Δεν λέει τίποτα. Εντάξει, δεν είναι. Τι να φάσει 2-3, τι να φάσει 5-6. Δεν λέει για μένα τίποτα. Λοιπόν, καλή επιτυχία και σε αυτού. Είπαμε λοιπόν, τελειώνοντας, ότι την άλλη εβδομάδα η εκπομπή θα είναι Τρίτη. Και μέσα στο Νοέμβριο πιστεύω να κάνουμε μία ή δύο εκπομπές, αν μπορούμε, ζωντανές, γιατί θέλω να ακούσω τον κόσμο. Γιατί ναι, με παίρνουν τηλέφωνο και λέμε, αλλά είναι και πολλοί κόσμοι που θέλουν να μιλήσει. Σωστά. Τουλάχιστον αν μπορούμε σε κάθε εκπομπή να φιλοξενούμε 10-15 ξέρω εγώ, τηλέφωνα, να μιλάμε 1-2 λεπτά, μην μιλάμε πολλές ώρες, να ακουστεί και η γνώμη και των ποδοσφαιριστών και των παραγόντων, αλλά και των φιλάθλων. Βέβαια. Και όλου του κόσμου που θέλει να ασχοληθεί ή θέλει να μάθει κάτι. Όσο ενδιαφέρονται άμεσα για τον ναι, ποδόσφαιρο. Και εγώ είμαι εδώ, καταρχήν. Πάντα είπα, την εκπομπή αυτή την ξεκίνησα, ειλικρινά σας μιλάω, όχι για την προβολή μου, γιατί δεν χρειάζομαι, ο κόσμος με ξέρει, όλοι με ξέρουν ποιος είμαι. Θέλω να βοηθήσω το λακωνικό ποδόσφαιρο. Μαζί με τον κύριο Καρά και με τους ανθρώπους όλους, που όλοι αγαπάμε το λακωνικό ποδόσφαιρο, να το βοηθήσουμε τουλάχιστον να ξεκινήσουμε να έχουμε μια ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική για χρόνια και πάνω σε αυτή να πατήσουμε να πάμε λίγο πιο ψηλά και να παίζουν και τα παιδιά. Δεν χρειάζεται. Και η Σπάρτη πρέπει να αποκτήσει μια, είπαμε την προηγούμενη φορά, με τη δυναμική που έχει και να τους βοηθήσουμε όλοι για το καλύτερο. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, ναι. Συγγνώμη ναι. Που σε διακόπτω. Μια που είπε στη Σπάρτη, γνωρίζουμε ότι ανά την Φίλιο υπάρχουν πολλές αρκετές ομάδες που χρησιμοποιούν το όνομα της Σπάρτης στον τίτλο της ομάδας τους. Θα έβλεπες ένα ετήσιο κύπελο, τουρνουά, όπως θες πες το, αγώνων ομάδων που φέρουν το όνομα της Σπάρτης διεθνώς, στη Σπάρτη, με φιλοξενούσα βέβαια ομάδα την Σπάρτη. Κοίταξε, μιλάς σε επίπεδο πρωταθλήματος τοπικού, γιατί όχι, γίνεται, μπορεί να κάνεις ένα διεθνές τουρνουά με όλες τις ομάδες που φέρουν τον όνομα Σπάρτη. Είχα πει και κατά καιρούς γίνεται αυτό, μπορούσαν να το κάνουν οι παλέμαχοι, ξέρεις, οι παλέμαχοι. Διαφημίζοντας τη Σπάρτη να παίζουν συχνά πυκνά με ομάδες που φέρνουν το όνομα της. Και έχουν παίξει μια φορά οι παλέμαχοι με μια. Δεν θυμάμαι τον Καναδά που έφερε το όνομα της Σπάρτης. Έχει γίνει. Έχει γίνει αυτό. Θα αλλά μπορεί να γίνει σε. Θα μπορούσε να κινηθεί και με τη στήριξη εδώ των τοπικών αρχών να. Καλή ιδέα. Να βαθμίσει τη προβολή. Δεν προβάλλει μόνο τη Σπάρτη, προβάλλει όλη τη Λακωνία. Και εμείς τότε είχαμε παίξει, θυμάμαι, οι παλέμαχοι με μια ομάδα από τον Καναδά που έφερε το όνομα της Σπάρτης. Και είχαμε παίξει όλοι οι παλέμαχοι από την Νεάπολη, από το Γήθιο. Μαζευτήκαμε 20 φίλοι και παίξαμε. Και το κάναμε κάθε χρόνο και το σταματήσαμε. Αλλά είναι καλό να το ξαναξεκινήσουμε. Εντάξει, γιατί η Σπάρτη, όπως και να το κάνεις, σε όλο τον κόσμο είναι γνωστή. Λοιπόν, Κώστα, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Εντάξει, δεν ξέρω αν γίναμε κουραστικοί, αλλά προσπαθούμε μέσα από την εκπομπή και εμείς μαθαίνουμε σιγά σιγά. Εντάξει, δεν γεννηθήκαμε ξαφνικά δημοσιογράφοι. Πάντα η διευθυντική ματιά και η καλοπροαίρετη διάθεση είναι το θετικό. Μα γι' αυτό σου είπα ότι θέλω να ακούσουμε και τον κόσμο. Απλά θέλει να κάνει δύο προτάσεις, μία πρόταση ο άλλος. Μπορεί να θέλει να ρωτήσει κάτι που μας ξεφεύγει εμάς. Εγώ απλά δεν θέλω να γίνομαι κουραστικός με το ποδόσφαιρο. Εντάξει, γιατί γίνεσαι όλο με το ποδόσφαιρο. Θέλω σιγά σιγά να βάλουμε και το μπάσκετ και το βόλεϊ και το γυναικείο ποδόσφαιρο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Γιατί ήθελα μια χρονιά και εγώ να είμαι προπονητής σε γυναικείο ποδόσφαιρο. Ήρθα στις Καριάτιδες που πήγαμε πάρα πολύ καλά με τα κορίτσια τότε. Κρατηθήκαμε στην κατηγορία, παρότι ήταν δύσκολο, δεν είχαμε τερματοφύλακα, τα κορίτσια ήταν νέα, παίξαμε με άλλες ομάδες, με Χαλκίδες, με. Σταθήκαμε καλά. Είναι καλό το γυναικείο ποδόσφαιρο και πιστεύω ότι κάθε σωματείο, ξέχωρα που νομίζω ότι επιχορηγείται αυτή η προσπάθεια, και με χρήματα και με. Των ακαδημιών ή τη. Όχι, γενικά και ακαδημίες και η γυναικεία ομάδα. Θα ήταν πολύ καλό να υπάρχει γυναικεία ομάδα. Βλέπω τώρα στη Σκάλα που έχουμε την Ακαδημία του Άρη Σκάλας και ότι έρχονται και πολλά κορίτσια. Του αρέσει, έρχονται πολλά κοριτσάκια να παίξουν ποδόσφαιρο. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη σημασία σε αυτό. Γιατί, όπως λες ότι το αγόρι επιλέγει να πάει να παίξει καράτε, να πάει να παίξει πιάνο, και το κορίτσι μπορεί να επιλέξει να πάει να παίξει ποδόσφαιρο. Δεν είναι τίποτα ξεχωριστό. Σωστά. Πρέπει να δώσουμε και εκεί μεγάλη σημασία. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν από την άλλη εκπομπή. Έχω στο μυαλό μου να καλέσουμε δύο παιδιά από το Στίβο ή να μιλήσουμε με έναν προπονητή Στίβου, να είμαι κοντά μας και να αρχίσουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε και όχι να τον καλέσουμε μια φορά και να τον ξεχάσουμε. Βεβαίως. Να καλέσουμε και να παρακολουθήσουμε και τις προσπάθειες. Έχω ένα φίλο που έχει μια κόρη που κάνει εύταθλο και είναι φοβερή. Είναι ένα παιδί που πηδάει ύψος
σε μικρή ηλικία πολύ, πολύ τέτοιο. Είναι πολλά παιδιά, πολλά παιδιά. Ατομικές πρέπει να τους δώσουμε θάρρος, που ναι, αξίζει να προβληθούν. Πρέπει να τους δώσουμε θάρρος και να είμαστε κοντά τους, όχι να κάνουμε για τα μάτια του κόσμου μια εκπομπή, σωστά. Πιστεύω. Εντάξει, λοιπόν, να σας χαιρετήσουμε και να δώσουμε ραντεβού για την άλλη Τρίτη, να είμαστε πάλι κοντά. Και είπα, θα μεταδοθεί την Τρίτη, λόγω ότι έχω υποχρεώσεις, μια υποχρέωση και δεν μπορούμε να μέσα τη Δευτέρα. Άρα, συντονισμένοι στη Δημοτική Αγορά Λακωνίας, σέντρα με τον Κούτουλα. Hey.